Επιχειρεί και το σουτ είναι ένα γκολ όνειρο από τον Τέμι Νικολαίδη, ο οποίος πηγαίνει για την αποθέωση μαζί με τους φίλους του συσκευαστή. Και ο Τσάρτας ανοίγει το σκορ στο 6ο λεπτό, ένα εκπληκτικό φάουλ. Ησύχασε θάλασσα μέσα στα μάτια σου, το πλοίο φτάνει μπαίνει μες στο λιμάνι. Τώρα που ησύχασε και εμένα η καρδιά μου, μόνος άλλο τώρα πια δεν μας φτάνει. Τώρα από το Κωνσταντινίδη. Μόνοι ξανά δεν θα σ' αφήσω, Παλαβαίνεις μόνο στην περιοχή πλασάρι 3-0. μόνο ποτέ. Πέρασε η φορά. Η ευκαιρία για την όρκη εκπληκτικό, ο Σεντένο. Και τον Νικολαίδη γύρισε κεφαλιά, γκολ, γκολ, το 3-1 ο Ντέμις. Περιοχή ο Ήρμης περνάει, κόβει πίσω η ευκαιρία, γκολ. Καταπληκτικό γκολ του Μαλαβένη. Και ο Νικολαίδης φυλάει την μπάλα σαν να τη σου ζητάει να καταλήξει στα δίκτυα. Κανείς δεν θα μπορέσει να σε πειράξει, άγγελος φύλακας θα βάζει τάξη. Νικολαίδης κάνει κάποια δομπλερικά, επιχειρεί και το σουτ είναι ένα υπέροχο δεύτερο γκολ για την ΑΕΚ. Άνοιξε τα φτερά σου πάνω από μένα. Τώρα από το Κωνσταντινίδη. Μόνοι ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μη μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Όλο ράει. Τίποτα πια στη τύχη, τίποτα. Γκολ, αριστοσχηματική εκτέλεση από τον Βασίλη τον Τσάντα. Μόνοι ξανά δεν θα σ' αφήσω, Ο Άρης κάνει τον γκολ και τελικά η ΑΕΚ προχωρείται. μόνο ποτέ. Η μπάλα στρώνεται στον Γιωργάτο που σουτάρει. Γκολ! Γκολ! Γκολ από τον Γιωργάτο! Περιοχή ο Ήρμης περνάει, κόβει πίσω η ευκαιρία, γκολ! Κάνει τη σέντρα κεφαλιά από τον Μπατίστα και είναι το 1-0 για την ΑΕΚ. Δεύτερος ο Νικολαίδης. Γκολ! Μόνοι ξανά δεν θα σ' αφήσω,